Πάμε να παίξουμε. Λάθος απαντήσεις. Πόσα πόδια έχει ένας άνθρωπος? 3. Πώς λένε τον πλανήτη που ζούμε? Γη. Οπ! Πλανήτη δυνατόν. Έχασες το πρώτο. Πόσες μέρες έχει μια εβδομάδα? 8. Τι πίνεις όταν διψάς? Μακαρόνια. Ποιος σου καυγίζει? Γάτα. Σε ποια χώρα βρίσκεται η Ακρόπολη? Αμερική. Πόσες ρόδες έχει ένα ποδήλατο? 8. Τι βάζεις στα πόδια σου για να περπατήσεις έξω? Μπλούζα. Τι τρως το πρωί? Μην ξέρω. Έχασες τη ζωή σου. Γιατί την έχασα? Τι κάνεις με ένα τηλέφωνο? Βγάζω φωτογραφίες. Φίλε, το κάνω. Κι άλλο. Πού κοιμάσαι το βράδυ? Πιστόλι. Καλά, τι είναι αυτό. Εντάξει, οκ. Εντάξει, μην μου φας ζωή. Σου φάρα. Δεν μου Φάγαμε φας τη ζωή σου. Δεν μου Φάγαμε τη τρώει ζωή. ζωή. Πάει, Γι' αυτό πάει. τώρα. Φάγαμε τη ζωή. Τι κάνεις με τα μάτια σου? Κοιμάμαι. Πώς λέγεται το αντίθετο του Πού πάνω? κοιμάται ρε φίλε. Με τα μάτια δεν κοιμάσαι, με τα μάτια βλέπεις. Ωραία, τι με ρώτησες? Πώς λέγεται το αντίθετο του πάνω? Δεξιά. Ποια γλώσσα μιλάνε στην Ελλάδα? Μισό, δεν είναι αντίθετο του πάνω το δεξιά. Όχι, Όχι. Γιατί? είναι το κάτω. Είναι και το κάτω και το δεξιά. Όχι, δεν είναι. Γιατί να είναι? Πάμε. Ποια γλώσσα μιλάνε στην Ελλάδα? Κινέζικα. Τι χρειάζεται για να γράψεις? Ελβετία. Εντάξει, όχι. Δεν μετράει. Έχασες μια ζωή. Κάτσε λίγο, δεν ήξερα ότι χάνω μια ζωή έτσι. Δεν χάνω ζωή Άμα είναι τώρα. τότε να έχω μια λέξη στο Ωραία. κεφάλι μου ήδη από Ναι, πριν. εσύ. Ωραία, δεν χάνω ζωή, δεν το ήξερα. Δεν το ήξερα. Πάμε, Εντάξει. επόμενη ερώτηση. Δεν χάνω ζωή. Άντε. Χαρίζε μας. Πού πας για να μάθεις γράμματα? Τι? Πού πας Χάνω να ζωή, μάθεις χάνω ζωή, γράμματα? εντάξει, χάνω ζωή. Δύο ζωές. Σε δύο, έχουμε μία καθένας. Τι μέρα έρχεται μετά την Κυριακή? Τετάρτη. Τι ώρα της ημέρας βλέπεις τον ήλιο? 3 η ώρα. Εντάξει, το βλέπεις μεσημεράκι. Το πρωί. Το κάνεις χειρότερο. Α, Το ξημέρωμα. Πώς λέγεται το υγρό που πέφτει από τα σύννεφα? Πορτοκαλάδα. Έκανε πολύ ώρα ρε φίλε. Ξέρεις τι, όχι θα σου πω, πέρα πλάκα, σοβαρά αν θέλεις αλλάζουμε την ερώτηση, δεν κατάλαβα την ερώτηση στην αρχή. Μου είπε υγρό που πέφτει και μέχρι να καταλάβω ότι εννοεί τη βροχή, δεν ήμουνα τελείως αλλού. Εντάξει, οκ. Έλα. Άντε, πάμε, έστω 2-2. Εσύ λες. Επανάλαβε την ερώτηση, πες άλλη ερώτηση απλά σε μένα. Πώς λέγεται ο ήχος που κάνει γάτα? Γαβάβ. Πόσα αυτιά έχει ένας άνθρωπος? 7. Τι καιρό κάνει όταν έχει ήλιο? Πορτοκαλίζει. Έλα, έχασες. Έχω ρέντα σήμερα, Πέτρο μου. Έχεις. Κάντε like και follow για να μην χάσετε βίντεο.